Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Καλώς ορίσατε στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε πασχαλινά κουλουράκια, μπισκότα. Είναι τα σίγμα που είναι σε σχήμα S και είναι και πανεύκολα και εξαιρετικότατα. Και εξαιρετικά. Εξαιρετικότατα κουλουράκια σίγμα για κάθε ώρα. Τα υλικά μας είναι πολύ απλά και λίγα. Είναι το αλεύρι μου, είναι φαρίνα 0,0 χωρίς διογκωτικό. Είναι αυτό που κάνουμε τα κέικ μας. Αυτό είναι 675 γραμμάρια φαρίνα 0,0, δηλαδή 4,5 φλιντζάνια και είναι κοσκινισμένο μαζί με 4 κουταλάκια baking powder κοφτά, δηλαδή 20 γραμμάρια. Τα έχεις βάλει ήδη. Ο βούτυρος μου είναι ο ανάλατος. Είναι 250 γραμμάρια. Τον έχω βγάλει από το ψυγείο πριν 2 ώρες για να μαλακώσει, διότι σκληρός. Να μαλακώσει και θα το λιώσω. Βούτυρος ανάλατος γάλακτος 250 γραμμάρια. Θέλω ζάχαρη 150 γραμμάρια, είναι η άσπρη κρυσταλλική. Θέλω 3 μέτρια αυγά για τη ζύμη και ακόμα έναν έξτρα για την επάλυψη. Θέλουμε 4 αυγά συνολικά. 3 για τη ζύμη και 1 για την επάλυψη. Εδώ είναι 40 ml. Το μισό είναι ανθόνερο. Νομίζετε ότι είναι κονιάκ, αλλά είναι μισό ανθόνερο, μισό κονιάκ. Συνολικά 40 ml. Αυτά, φίλες μου, είναι τα υλικά. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε. Πρώτα απ' όλα θα να λιώσω το βούτυρο. Πάμε για να λιώσεις το βούτυρο. Ωραία. Λοιπόν, πάει ο βούτυρος στο κατσαρολάκι και θα πάει στη φωτιά να λιώσει, έτσι. Ναι. Ο βούτυρος έλειωσε. Πρέπει να είναι χλιαρός. Να είναι χλιαρός για να τον χτυπήσουμε. Πρέπει να είναι χλιαρός όταν θα χρησιμοποιηθεί. Στο μπι και φι γίνονται, φίλες μου, είναι εύκολα. Φίλες μου, έχω σπάσει τα αυγά. Και τα χτύπησες. Ναι, και να τους βάλω μέσα. Και το κονιάκ με το αθόνερο. Ναι. Τα 40 ml κονιάκ με αθόνερο, 20 ml αθόνερο και 20 ml κονιάκ. Με ρίξασαι, να. Θα χτυπήσουμε το βούτυρο μας, το χλιαρό, μαζί με τη ζαχαρίτσα. Θα βάλουμε τα βουλάκια μας και μετά να δούμε τη συνέχεια. Άρα τώρα βάζεις το βούτυρο στη λεκάνη του μίξερ. Ναι, ζεστούς ακούμε, να τον αφήσουμε ακόμα λίγο. Μα εντάξει, μόλις πάει στην κρύα λεκάνη είναι να γίνει χλιαρός. Ο βούτυρος είναι χλιαρός. Προσθέτεις και τη ζάχαρη, τα 150 γραμμάρια ζάχαρη. Μπράβο. Και χτυπούμε. Πόση ώρα θα τα χτυπήσεις? 5-6 λεπτά. Περάσαν 5-6 λεπτά. Ναι. Τα χτύπησες λοιπόν 5-6 λεπτά και προσθέτεις τώρα τα χτυπημένα αυγά. Ανθόνερο και κονιάκ. Μαζί με το αθόνερο και το κονιάκ. Και θα χτυπηθούν μαζί τώρα ξανά. Ναι. Για πόσο ακόμα? Να ενωθούσει βασικά. Θα τα δούμε ότι γίναση ένας φιλός. Ναι. Ωραία. Τούτα τα κουλουράκια μπισκότα μπορούν να γίνουν και στο χέρι. Με το σύρμα όλη η διαδικασία να γίνει και στο χέρι. Φίλες μου, ό,τι χρειαζόμαστε πρέπει να τα φεύγουμε. Πάει το μισό περίπου αλεύρι, παραπάνω. Να το πάρει. Ωραία του τι η λεκάνη, γιατί είσαι το χερούλι και βοηθάς. Ναι, είναι δώρο από τη φίλη την Ηρώ. Ναι, την ευχαριστούμε. Αν χρειαστούμε ακόμα λίγο αλευράκι θα προσθέσουμε. Εγώ νόμιζα ότι θα χρειαστείς και κάποιον άλλον υγρό για να ζυμώσεις τούτον το αλεύρι ούλο. Όχι, δεν χρειάζεται άλλο. Για τούτο με ρωτούσες να βάλει και νερό και σου λέω όχι, βάλουμε νερό. Πρέπει να καθαρίσουμε τα χέρια μας όμως από τα υλικά για να καταλάβουμε αν είναι εντάξει. Άρα να σου ρίξω λίγο αλεύρι στο χέρι. Ναι, να το κανονίσω. Όχι, μυρίζουν ωραία, πολλά απλά, πολλά εύκολα. Άμα σας ζητήσουν οι εγγονές σας, τα παιδιά σας κουλουράκια, φίλες μου. Ευκαιρία να τα κάνουν μαζί. Ναι. Θα βάλω το αλεύρι στα χέρια μου για να μπορέσω να σας πω. Θα βάζετε λίγο φίλες μου, αν σας περισσέψουν 1-2 κουταλιές, δεν τις βάλετε. Μπορεί τα αυγά να είναι λίγο πιο μικρά. Ακριβώς, πιο μεγάλα. Μα εδώ και πλάθονται, δεν θα βάλω άλλο. Ακόμα λίγο να φύγουν τα σου. Ναι.
Για να πλάθονται και ωραία. Θα γίνονται τα ωραία κορδονάκια που να γίνουν το σχήμα τους. Άρα έμεινε μόνο μια κουταλιά αλεύρι. Θα το αφήσεις καθόλου να ξεκουραστεί ή να πάμε κατευθείαν στο πλάθο? 5-6 λεπτά, Μιχάλη μου. Πάντα είναι καλό να τα αφήνεις λίγο να ξεκουράζεται. Να το αφήσω λίγο και θα συνεχίσω. Ωραία, εντάξει. Το χέρι σου το έτσι σαν το λαθιασμένο. Ναι, έχει λάδι. Γιατί δεν του βάλεις λίγο αλευρούι να φύγει? Θα το βάλω. Σιγά σιγά να πάει ούλον τα αλεύρι όπως βλέπω. Για να δω. Έτσι έχω τα μετρημένα. Είναι πάνω στην τρίχα μετρημένα. Είναι πολύ δοκιμασμένες. Θα το τραβήσει. Να ξαναδούμε νηστείο. Θα σημαίνει να βάλουμε ένα άλλο πιο. Τέλειωσε. Ωραία. Άρα μπήκε σχεδόν όλο το αλεύρι μας, ούτε μισή κουταλιά, δεν άφηκες πίσω. Και θα το περιμένουμε 5-6 λεπτά μέχρι να καθαρίσεις. Θα βάλουμε το ξύλο μας προς να κάνουμε τα κορδονάκια πάνω. Ωραία. Λοιπόν, η Λίζα προχωρά, φτιάχνει τα σίγμα, κάνει κορδονάκια περίπου 20 εκατοστά μήκος και 1-1,5 εκατοστό διάμετρο. Ναι. Μπορεί να τα κάνουμε και πιο μεγάλα, Μιχάλη μου, μπορεί να τα κάνουμε και πιο μικρά. Να 20. Περίπου 20 εκατοστά λοιπόν. Και κάνεις 2 κοχλίες. Έτσι, γυρίζεις. 2 αντίθετους κοχλίες και πάνε στο φούρνο, στο ταψί. Ναι. Στο φούρνο. Να τα τελειώσουμε πρώτα. Σε τι θερμοκρασία θα τα ψήσουμε? 160 βαθμούς περίπου. Χαμηλή θερμοκρασία. Ναι, θελουσί. 160 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στον αέρα βέβαια. Μεσαία σκάρα. Εγώ προτιμώ να βάλω έναν ταψί, δεν ξέρω, ελέγχω τα καλύτερα. Το Μιχάλη μου. Ωραία. Ωραία, τέλειωσε τα όλα και να ανάψουμε το φούρνο να προθερμαίνεται. Άψε το. Θέλει να τα κάνουμε όμως, έχει αρκετά. Εντάξει, να περιμένουμε λοιπόν για το φούρνο, αφού έχεις αρκετά ακόμα να φτιάξεις. Μυρίζουν ωραία παντός. Ναι. Λοιπόν, να ανάψουμε το φούρνο στους 160. 160 λοιπόν, στον αέρα. Έχεις αφαιρέσει τα ταψιά από το φούρνο, όπως πάντα. Θα βάζεις λίγο αραιά. Έχουν τον baking powder. Θα φουσκώσουν δηλαδή λίγο. Θα βάλεις ένα δίσκο να ψήνεται ή θα περιμένουμε να μπουν 2 μαζί? Να βάλω ένα να τελειώνει και ώσπου να πλάσω τα άλλα. Οπότε θα πάνε ένας-ένας. Ναι. Μπορούν όμως να μπουν και 2. Μπορούν να μπουν και 2. Αν είχες βοηθόν εδώ και τα έπλαθες, άψες. Ο φούρνος είναι έτοιμος. Η Λίζα κάνει επάλυψη με ένα χτυπημένο αυγό. Οπότε 3 αυγά στη ζύμη και 1 αυγό στην επάλυψη. Τα γυαλίσουμε, να τα βερνικώσουμε κιόλας. Όμορφα. Και φορές που τα κάνουν πιο μεγάλα. Καθένας τα κάνει όσο μεγάλα θέλει. Πάμε στο φούρνο. Πάμε ώρα καλή και ώρα χρυσή. Ώρα καλή. Είναι 9:40. 3. Λοιπόν, είμαστε προς το τέλος. Θα τα γυρίσω. Θέλει να γυρίσεις και λίγο τον δίσκο. Ωραία. Εντάξει, θέλουν ακόμα 7 λεπτά περίπου. Θέλουν ακόμα να κοτσινίσουν, να πάρουν το ρέντο στο χρώμα. Έλα. Παίρνουν περίπου μισή ώρα, έτσι. Εξαρτάται λίγο το φούρνο, Μιχάλη. Ναι. Βάλαμε το σε χαμηλή. Ναι. 160. Μετά από 35 σχεδόν λεπτά, στους 160 στον αέρα, φαίνονται έτοιμα. Τα βγάλουμε? Ναι, φαίνονται ψημένα. Νομίζω είναι ωραία. Πάνε έξω και μπαίνουν τα άλλα. Πάει και ο δεύτερος δίσκος.
Ωραία. 2 και 23. Τα σίγματα κουλουράκια, τα παραδοσιακά, τα πασχαλινά. Κάντε τα, φίλες μου, σε κουτάκια. Και εδώ διατηρούνται αρκετόν καιρό. Που και ένα μήνα να τάσεις δεν παθαίνουν τίποτα. Πόσα έγιναν? 59. Έχουν γίνει 59 στο μέγεθος που βλέπετε. Όχι, μυρίζει πολλά ωραία ο βούτυρος μέσα, ο γάλακτος. Δείτε τι όμορφα που είναι. Φτιάξτε τα κι εσείς, φίλοι και φίλες. Απολαύστε τα. Με έναν καφεδάκι. Με 2 καφεδάκια να είσαστε παρέα. Δώστε και ένα like στο βίντεο. Γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Έχουμε τις φλαούνες με αναρί, γλυκές, αλμυρές. Να τις κάνουν, έχουμε ωραιότατα τσουρέκια, κρέμες, αναρόκρεμες. Ό,τι θέλετε, φίλες μου, μπορείτε να το αναζητήσετε από την Ελίζα. Από την Ελίζα, όπως λέγει ο Μιχάλης. Για σίγουρη επιτυχία.